Βαθιστόχα στα ερωτήματα, μέσα τους περνάν πολλά μηνύματα. Πολλά και διάφορα κινήματα που αναπτύσσονται διάφορα σήματα. Με επένους και μεγάλα σήματα, πρόσωπα θετικά αναλογικά. Μεγάλες θέσεις στα πολιτικά, των ΜΜΕ πρωταγωνιστικά. Διαγράμματα με βλέψεις, εξασφαλίσεις και προγράμματα τα οικονομικά. Μιλάνε για μεγάλες πράξεις οικολογικά, ανατρεπτικά. Οι ελπίδες μας δεν χάθηκαν, από δεσπότες μόνο κλάπηκαν. Οι κυρίαρχοι παρεκτράπηκαν. Τη ζωή στα δανεικά τώρα έχουν γίνει ηθικά. Για πρώτη ύλη εμπορικά σου πλασάρουν τη ρουφιανιά. Πλέον στις αξίες των νεογνών θα δεσπόζει η πουστιά. Θα δεσπόζει η πουστιά. Στα αφεντικά που μας ορίσανε, σε εκείνους που τους διορίσανε, σε αυτούς που φάγαν την παιδεία. Αν είναι αυτό δημοκρατία, θέλουνε να μας αφανίσουνε. Όποιοι κοιμούνται ας ξυπνήσουνε, σε κάθε είδους εξουσία. Αν είναι αυτό δημοκρατία. Αν δεν ξέρεις που πηγαίνεις, αν δεν ξέρεις που πατάς, άσε να σου δείξει η καρδιά σου που θα πας. Παίζουν βρώμικα παιχνίδια πίσω από την πλάτη μας. Τα λεφτά τους βγάζουν και καθόλου η πάρτι μας. Θέλουν να έχουν έλεγχο σε γη και ουρανό. Αφανίζουνε χωριά χωρίς κανένα δισταγμό. Δεν υπάρχουν άνθρωποι για αυτούς μόνο αριθμοί. Δεν υπολογίζουν φίλε την ανθρώπινη ζωή. Κοροϊδεύουνε τον κόσμο. Μιλάνε για πατρίδα, για ιδανικά και αξίες και ψεύτικη ελπίδα. Κι αυτοί δεν σέβονται τίποτα, δεν υπολογίζουν. Ενδιαφέρονται μονάχα για που απλουτίζουν. Μα τα πράγματα γυρίζουν, θα τα βρουν όλα μπροστά τους. Θα θέλα να δω τι θα κάναν αν ήταν τα παιδιά τους. Μες στα θύματα που χάσανε για πάντα τη μιλιά τους. Για να ζουν αυτοί καλά και να γεμίζουν την κοιλιά τους. Στα αφεντικά που μας ορίσανε, σε εκείνους που τους διορίσανε, σε αυτούς που φάγαν την παιδεία. Αν είναι αυτό δημοκρατία, σε όσους προσκυνάν το χρήμα, σε αυτούς που θέλουν να με θύμα, που κλείνουν τα νοσοκομεία. Δεν είναι αυτό δημοκρατία. Πόλεμο κάνουν για να ξεκάνουνε, τρέχουν τους φτάνουνε. Δεν θα προλάβουνε κάτω να βάλουν τον κόσμο, τους χάνουν. Ό,τι για κάνουν δεν θα μας πιάνουν. Μπρος θα φτάνουν, θα φτύνουν, προβάλλουν πολύ και το κάνουν. Κι αυτοί ξεπροβάλλει οργή. Και είναι αυτοί που μας οδήγησε εκεί. Στα αφεντικά που μας ορίσανε, σε εκείνους που τους διορίσανε, σε αυτούς που φάγαν την παιδεία. Αν είναι αυτό δημοκρατία, σε όσους προσκυνάν το χρήμα, σε αυτούς που θέλουν να με θύμα, που κλείνουν τα νοσοκομεία. Δεν είναι αυτό δημοκρατία. Θέλουνε να μας αφανίσουνε. Όποιοι κοιμούνται ας ξυπνήσουνε, σε κάθε είδους εξουσία. Αν είναι αυτό δημοκρατία.